Επιστρέφουμε τώρα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τα κορονοπάρτις στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Καθώς ο πρίτανης του Πανεπιστημιακού Ιδρύματος, ο κ. Παπαϊωάννου, κατέθεσε πλέον στον εισαγγελέα στοιχεία που βασίζονται πάνω σε τρεις πυλώνες όσον αφορά τα κορονοπάρτι και όλα τα συνεπακόλουθα, μέχρι και τον τραυματισμό του νέου και όσα προηγήθηκαν φυσικά το διάστημα εκείνο. Αμέσως μετά την παρουσία του στο γραφείο εισαγγελέα των Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης, ο κ. Παπαϊωάννου δήλωσε ότι κατέθεσε στοιχεία που στηρίζονται πάνω σε τρεις πυλώνες. Ο πρώτος σχετίζεται με την υγειονομική διάσταση και τους κινδύνους λόγω της πανδημίας από τον συνωστισμό. Ο δεύτερος με την ασφάλεια όλων των νέων και όχι μόνο που συμμετέχουν σε αυτά τα πάρτι, κάνοντας αναφορά στα δύο πρόσφατα περιστατικά με τους τραυματισμούς των παιδιών, αλλά και γενικότερα στην αλεξέλεγκτη κατάσταση που δημιουργείται, όπου καμία είδους παραβατικότητα και εγκληματική συμπεριφορά δεν μπορεί να αποκλειστεί. Ο τρίτος πυλώνας αφορά την παράνομη οικονομική δραστηριότητα. Τα στοιχεία που εμείς έχουμε και κατέθεσα στον εισαγγελέα, δήλωσε ο πρίτανης, δείχνουν ότι υπάρχει μια παράνομη οικονομική δραστηριότητα πολλών χιλιάδων ευρώ, η οποία συνοδεύεται πιθανόν και από νοθευμένα ποτά. Άλλη μια υγειονομική βόμβα, όπως είπε. Ο κύριος Παπαϊωάννου τόνισε ότι οι οργανωτές και οι διοργανωτές όλων αυτών των πάρτι δεν έχουν να κάνουν με φοιτητικές παρατάξεις και φοιτητικούς συλλόγους. Ο φίλος πρίτανης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης να διαφυλάξει το Πανεπιστήμιο από όλους αυτούς τους επιτίδιους και από αυτές τις συγκεντρώσεις. Αυτό που συμβαίνει δεν είναι αθώο. Είναι μια αισχρή εκμετάλλευση της ανάγκης της νεολαίας για εκτόνωση, όπου το εύκολο και παράνομο κέρδος δεν λογαριάζει την ίδια τη ζωή, επεσήμανε. Για την αντιμετώπιση της κατάστασης, επεσήμανε ότι θα πρέπει να υπάρχει μια αγαστή συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων, δικαστικών, αστυνομικών και πανεπιστημίου. Δεν είναι ώρα να ρίχνουμε ευθύνες όσον αφορά την αστυνομία. Έχουμε μια αγαστή συνεργασία εδώ και 1,5 χρόνο και έχουμε καθαρίσει το πανεπιστήμιο από τους ναρκέμπορους, είπε ο κ. Παπαϊωάννου. Η δική μας δουλειά, τόνισε, είναι να δίνουμε τα στοιχεία, να περιφρουρούμε το χώρο, η ασφάλεια η οποία υπάρχει. Η λειτουργία της διέπεται κάτω από συγκεκριμένο νόμο που δεν μπορεί να έχει ανακριτικά και αστυνομικά χαρακτηριστικά, ανέφερε ο πρίτανης και συνέχισε λέγοντας ότι για να μην υπάρχουν παρανοήσεις, αυτή τη στιγμή δεν ισχύει ο νόμος Γαβρόγλου. Ισχύει ο νόμος 4623 του 19, όπου αναφέρεται ρητά ότι εντός των χωρών των ΑΗ οι δημόσιες αρχές μπορούν από μόνες τους να παρεμβαίνουν χωρίς καμία ενημέρωση όταν οι ίδιες διαπιστώνουν ότι υπάρχουν παραβατικές συμπεριφορές. Μάλιστα, όσον αφορά το προσεχές Σάββατο και αν υπάρξει νέο κορονοπάρτι για αυτή την προοπτική, ο πρίτανης τόνισε ότι θα κάνουμε αυτό που κάναμε και τις προηγούμενες φορές, ό,τι μας αφορά. Έχω ήδη αναφερθεί στον κύριο εισαγγελέα στο πρώτα πάρτι. Αν θυμάστε, το κτίριο της Φιλοσοφικής ήταν φωταγωγημένο. Στη συνέχεια, όλοι αυτοί οι επιτίδιοι για να μπουν έσπαναν τα μικρά τζαμάκια της κεντρικής εισόδου, όπως περιέγραψε ο πρίτανης. Αυτά αντικαταστάθηκαν με άθραυστα και δεν μπήκαν ξανά. Άρα λοιπόν ενημερώνονται οι αρχές και από εκεί και πέρα εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε, το κάνουμε, κατέληξε ο κ. Παπαϊωάννου σε δηλώσεις του. Τώρα, ένα ακόμη περιστατικό από το αστυνομικό ρεπορτάζ θα παρακολουθήσουμε στο επόμενο βίντεο που θα δούμε. Έχει να κάνει με την ανατίναξη του μηχανήματος αυτόματης ανάληψης της Τράπεζας Πειραιώς στην Επανομή. Στο συγκεκριμένο χωριό τώρα, μετά από το συμβάν, δεν υπάρχει κάποιο άλλο ATM, δεν υπάρχει άλλο τραπεζικό υποκατάστημα για να εξυπηρετήσει τους κατοίκους και αυτή είναι μία παράμετρος που τους απασχολεί ιδιαίτερα. Βέβαια, σαφώς και υπάρχει ανησυχία για την εγκληματικότητα. Η μέθοδος που χρησιμοποίησαν οι επιτίδιοι ήταν ιδιαίτερη. Πάμε να δούμε το βίντεο. Από εδώ μπήκαν μέσα και τα πήραν. Ο κύριος αυτός, κάτοικος Επανομής, περιγράφει στην κάμερα του σταθμού μας τον τρόπο με τον οποίο δράστες ανατείναξαν το ATM της Τράπεζας Πειραιώς και μάλιστα λίγα λεπτά μετά την παραβίασή του, καθώς είχαν καταφέρει να ανοίξουν παρακείμενο κλειστό κατάστημα και να αποκτήσουν άμεση πρόσβαση στο μηχάνημα. Από βραδείς μπήκαν, λέει, μέσα από πίσω, από την πόρτα, πήραν τα λεφτά και ύστερα από έξω του τεινάξαν και φύγανε. 4 ώρα. Οι άγνωστοι δράστες κατόρθωσαν να φτάσουν στο ATM, αφού προηγουμένως παραβίασαν αυτήν εδώ την πόρτα του άδειου καταστήματος. Η διάρρηξη και στη συνέχεια η ανατίναξη έγινε ξημερώματα. Με το πρώτο φως της ημέρας, οι κάτοικοι της περιοχής συνειδητοποίησαν ότι ακόμη ένα μηχάνημα που είχε μείνει στην περιοχή για την εξυπηρέτησή τους είχε καταστραφεί ολοσχερώς. Ακούσαν το πρωί να πάρουμε λεφτά και το είδαμε αράτ. Έχουμε πρόβλημα.
Είχαμε τράπεζα, έκλεισε η τράπεζα, έμεινε το ATM να εξυπηρετεί το κόσμο. Είναι καλοκαίρι, έχουμε 20-30 χιλιάδες κόσμο εδώ τώρα μέσα στο χωριό και δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν ο κόσμος. Έτσι, σε 2-3 μέρες τώρα θα έχει συντάξεις και για εμάς τους ίδιους που είμαστε επαγγελματίες θα χρειαζόμαστε να βγάλουμε να κάνουμε. Είναι θέμα. Οι πελάτες του συγκεκριμένου υποκαταστήματος είναι αναγκασμένοι να εξυπηρετούνται πλέον στη Νέα Μηχανιώνα ή στην περιοχή της Περαίας. Ξέρετε, θα πει μια υπανομή να μην μπορούμε κάτι να τρέχουμε από εδώ και από εκεί. Ολόκληρη η υπανομή αυτή τη στιγμή έχει ένα ATM από τα τρία που είχε. Τα άλλα δύο πάνε. Τώρα για να βγάλω εγώ λεφτά που είμαι συνταξίκος πρέπει να πάω ή στην Περαία ή στη Μηχανιώνα. Πιο μακριά δεν γίνεται. Πρόκειται για μια περιοχή στην οποία ο αριθμός των επισκεπτών κατά τη διάρκεια της καλοκαιρινής σεζόν αυξάνεται κατά πολύ. Η εξυπηρέτησή τους θα πρέπει να πραγματοποιείται πολλά χιλιόμετρα μακριά πλέον. Άρα λοιπόν τώρα έχουν να αντιμετωπίσουν και αυτό το θέμα οι κάτοικοι στην επανομή. Πάμε τώρα στο Δικαστικό Μέγαρο Θεσσαλονίκης και ο Υπουργός Δικαιοσύνης παρευρέθηκε σήμερα στα εγκαίνια νέων χώρων εντός του Δικαστικού Μεγάρου, το Ιατρείο, η νέα αίθουσα των δικηγόρων είναι κάποιοι από αυτούς τους χώρους και θα καλησπερίσουμε αμέσως τη τηλεφωνική μας γραμμή τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Στάθη Κουζοχίνα. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα και σε όλους τους τηλεθεατές μας. Περιμένουμε, κύριε Κουζοχίνα, την ανάπλαση του Δικαστικού Μεγάρου, αλλά κάποιοι νέοι χώροι πλέον αλλάζουν και την όψη του, εσωτερικά τουλάχιστον. Ποιοι είναι αυτοί και τι έχουν να προσδώσουν όσον αφορά το δικό σας έργο? Πράγματι, σήμερα είχαμε τη χαρά να υποδεχθούμε τον Υπουργό Δικαιοσύνης και να εγκαινιάσουμε τρεις καινούριους χώρους. Πρόκειται για τρεις δράσεις που είχαν δρομολογηθεί μέσα στην περίοδο, τη δύσκολη περίοδο της πανδημίας και αυτή τη στιγμή έχουν πλέον ολοκληρωθεί και τίθενται στη διάθεση των συναδέλφων μας αλλά και όλων όσων λειτουργούν στο Δικαστικό Μέγαρο. Πρώτα απ' όλα έχουμε το ιατρείο, το οποίο είναι ένα υπερσύγχρονο ιατρείο πλήρους ιατρονοσηλευτικής φροντίδας, ένα πάγιο αίτημα δεκαετιών του Δικηγορικού Συλλόγου, καθώς κατά καιρούς είχαμε αντιμετωπίσει ελαφρύτερα αλλά δυστυχώς και βαρύτερα περιστατικά που έχριζαν ανάγκης παροχής υπηρεσιών υγείας και αυτή τη στιγμή είμαστε ευχάριστοι να έχουμε αυτό το χρόνο του Δικηγορικού Συλλόγου και έναν ιδιαίτερα αξιόπιστο συνεργάτη όπως είναι η εταιρεία Νοσοκόμα στο Σπίτι που παρέχει τις ίδιες υπηρεσίες μέσα στο δικαστικό, μέσα στο Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Επίσης εγκαινιάσαμε μια σύγχρονη αίθουσα δικηγόρων όπου μπορούν οι συνάδελφοί μας με αξιοπρέπεια να λειτουργούν και να εργάζονται μέσα στο χώρο των δικαστηρίων. Πόσα τετραγωνικά μέτρα είναι η αίθουσα, κύριε Κουζοχίνα? Είναι μεγάλη. Η αίθουσα του ιατρείου είναι περίπου 80 μέτρα. Ακόμα μεγαλύτερη από αυτή είναι πάνω από 100 μέτρα, ίσως και περισσότερο. Είναι η αίθουσα δικηγόρων, στην οποία έχουμε διαμορφώσει θέσεις εργασίας, ώστε οι συνάδελφοί μας πριν το ακροατήριο, εκείνη τη στιγμή που έχουν ανάγκη κάτι να συμπληρώσουν, κάτι να γράψουν, να έχουν τη δυνατότητα να κάτσουν σε έναν υπολογιστή με σύνδεση ίντερνετ και τα λοιπά, να εργαστούν με αξιοπρέπεια, να μην βρίσκονται όρθιοι στους διαδρόμους συμπληρώνοντας τελευταία στιγμή τα έγγραφά τους. Και αυτό όπως και ένα μεγάλο έργο που το έχουμε δρομολογήσει εδώ και καιρό και έχουμε τη χαρά και αυτό να το εγκαινιάσουμε σήμερα, είναι η ιδιόκτητη πλέον για πρώτη φορά βιβλιοθήκη του Δικηγορικού Συλλόγου, που φιλοξενεί μια από τις πιο πλούσιες εξειδικευμένες βιβλιοθήκες της χώρας μας πλέον πιστεύω, με περίπου 11.000 τόμους βιβλίων νομικών και πάνω από 100 πλήρες σειρές περιοδικών, και στις οποίες έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν οι συνάδελφοί μας. Και όλα αυτά τα έργα είναι έργα που στοχεύουν στην αναβάθμιση του λειτουργήματος του δικηγόρου, στην παροχή των υπηρεσιών τους με αξιοπρέπεια και εν τέλει στοχεύουν στην παροχή αναβαθμισμένων υπηρεσιών στους πολίτες και εν γέννη στην αναβάθμιση της δικαιοσύνης στη χώρα μας. Για τα επόμενα 3 χρόνια, από ό,τι καταλαβαίνουμε, κύριε Κουτσοχίνα, θα υπάρχει οργασμός εργασιών στο συγκεκριμένο κτίριο. Το Δικαστικό Μέγαρο θα αλλάξει όψη και είναι και αρκετά μεγάλο το χρηματικό ποσό. Δεν ξέρω αν καλύπτει βέβαια όλες τις ανάγκες που θα γίνουν. Τα 52 εκατομμύρια ευρώ είναι ένα αξιοσέβαστο ποσό για αλλαγές μέσα στο Δικαστικό Μέγαρο. Νομίζω είναι έτσι όπως το λέτε. Πιστεύω ότι θα υπάρξει μια εκβάθρον ανακαίνιση του Δικαστικού Μεγάρου. Είναι ένα
κτίριο το οποίο είναι γεγονός ότι έχει έτσι ταλαιπωρηθεί ιδιαίτερα. Είναι ένα κτίριο αρκετών δεκαετιών, το οποίο δεν έχει όλο αυτό το καιρό κάποια ιδιαίτερη αναβάθμιση. Είναι επιτακτική ανάγκη να υπάρξει μια αναβάθμιση του, η οποία πλέον έχει δρομολογηθεί, όπως σήμερα μας ανακοίνωσε και ο κύριος Τσιάρας, από το ίδιο το δικαστικό μέγαρο. Τα επόμενα λοιπόν χρόνια πιστεύω ότι πράγματι θα έχουμε ένα πολύ αναβαθμισμένο δικαστικό μέγαρο, το οποίο θα γίνει πολύ πιο λειτουργικό και θα βοηθήσει φυσικά και στην αναβάθμιση επίσης και αυτό του κύρους και της εικόνας, αν μη τι άλλο, της δικαιοσύνης. Αυτό όλο ελπίζουμε να συνδυαστεί και με μια ευρύτερη ανάπλαση της περιοχής, μια ανάπλαση που ήδη έχει ξεκινήσει και υλοποιεί ο Δήμος Θεσσαλονίκης, ναι, η οποία θα βοηθήσει στο να αναβαθμιστεί και γενικότερα η δυτική είσοδος της πόλης. Κύριε Κουτσοχήνα, όσον αφορά την ασφάλεια, την δική σας, υπάρχει κάποια πρόβλεψη? Βέβαια τα τελευταία χρόνια έγιναν σοβαρές αλλαγές. Όταν λέτε ασφάλεια, από την άποψη... Από πολλές απόψεις, από παραβατικές συμπεριφορές εντός του μεγάλου μέχρι το να μπει κάποιος και να έχει ένα όπλο μαζί του ή οτιδήποτε. Κοιτάξτε, γενικότερα είναι μια περίοδος δύσκολη αυτή που έτσι διανύουμε. Παρατηρούνται πολλές εντάσεις σε πολλούς χώρους. Ο χώρος των δικαστηρίων είναι ένας χώρος όπου κατεξοχήν αναπτύσσονται εντάσεις και έτσι δύσκολα διαχειρίσιμες καταστάσεις. Εμείς οι δικηγόροι σε ένα βαθμό είμαστε συνηθισμένοι να τις αντιμετωπίζουμε. Αποτελούμε άλλωστε, όπως συνηθίζουμε να λέμε, τον αερόσακο που απορροφά έτσι όλους τους κραδασμούς της κοινωνίας όταν έρχονται προς τα δικαστήρια. Είναι μέσα στις συνθήκες του επαγγέλματός μας, οι οποίες πολλές φορές είναι δύσκολες. Μέσα στα δικαστήρια υπάρχει αστυνόμευση, υπάρχει έλεγχος. Από εκεί και μετά είναι γεγονός ότι και το ιατρείο το οποίο έρχεται πλέον να λειτουργήσει είναι ένας χώρος που, αν μη τι άλλο, μας δίνει μια αίσθηση μεγαλύτερης ασφάλειας, γιατί πραγματικά και εμείς και όλοι οι υπόλοιποι στη λειτουργία βρισκόμαστε σε συνθήκες ιδιαίτερης πίεσης και έντασης, και οι πολίτες φυσικά που έρχονται στα δικαστήρια. Και νομίζω ότι και αυτό ήταν ένα κενό δεκαετιών που έρχεται να καλυφθεί με τον καλύτερο τρόπο, και θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσει να αποτελέσει ίσως και ένα παράδειγμα για να ακολουθηθεί και σε άλλα δικαστικά μέγαρα της χώρας. Είναι και το αίτημα του Ιατρικού Συλλόγου επίκαιρο τώρα, κύριε Κουτσοχήνα, όσον αφορά την τοποθέτηση απεινιδωτών σε πάρα πολλά σημεία, σχολεία και γήπεδα. Ίσως και μέσα στο δικαστικό μέγαρο θα ήταν χρήσιμος ένας απεινιδωτής. Μα ακριβώς αυτό καλύπτεται πλέον πλήρως. Υπάρχει το ιατρείο που ξεκίνησε τη λειτουργία του και εγκαινιάσαμε. Είναι πλήρως τελεχωμένο με γιατρό, νοσηλευτή, σύγχρονο εξοπλισμό που περιέχει και περιλαμβάνει και απεινιδωτή και ακόμα και ασθενοφόρο, ιδιωτικό ασθενοφόρο που θα είναι stand-by έξω από το χώρο των δικαστηρίων που διαθέτει η εταιρεία παροχής υπηρεσιών υγείας με την οποία έχουμε συμβληθεί. Μάλιστα. Καλύπτεται λοιπόν πλήρως το κομμάτι αυτό, τουλάχιστον στο χώρο του δικαστικού μεγάρου, και σας λέω, επαναλαμβάνω, καλύπτει ένα κενό δεκαετιών που αποτελούσε διαχρονικό αίτημα των δικηγορικών συλλόγων της πόλης. Μάλιστα. Εύχομαι οι συγκεκριμένες αλλαγές να συμβαδίζουν και με την ικανοποίηση άλλων αιτημάτων σας όσον αφορά την ταχύτερη απονομή δικαιοσύνης, κύριε Κουτσοχήνα, για να δούμε στο σύνολό της να αλλάζει κάτι, στο σύνολό δηλαδή της δικαιοσύνης να έχουμε σοβαρές αλλαγές. Φαντάζομαι συζητήσατε κάποια θέματα με τον Υπουργό. Συζητάμε πάντα. Ο αγώνας μας γενικότερα για την αναβάθμιση της απονομής της δικαιοσύνης στη χώρα μας είναι πολύπλευρος, είναι πολυπαραγωγικός θα έλεγα. Πολλά τα ζητήματα που χρήζουν και επιδέχονται βελτίωσης. Νομίζω ότι σήμερα εγκαινιάστηκαν κάποιοι χώροι που βάζουν ένα λιθαράκι σε κάποιους συγκεκριμένους τομείς. Υπάρχουν όμως πολλοί ακόμα στους οποίους πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε για να πετύχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Σίγουρα η πανδημία δημιούργησε ιδιαίτερα προβλήματα στη λειτουργία όλης της κοινωνίας, των υπηρεσιών, και φυσικά τα δικαστήρια δεν μείναν έξω από αυτή τη διαδικασία. Mm-hmm. Εμείς ως δικηγόροι είχαμε μια πολύ δύσκολη περίοδο να διαχειριστούμε με πολύ σοβαρά προβλήματα λόγω της αναστολής λειτουργίας των δικαστηρίων για μεγάλο διάστημα.
και επαγγελματικά, οικονομικά κτλ. Όλα αυτά προσπαθούμε να τα αναδείξουμε και να βοηθήσουμε και θεσμικά στο να βελτιωθεί η απονομή της δικαιοσύνης, να επιταχυνθεί. Χαρακτηριστικά σας αναφέρω ότι σαν δικηγορικός σύλλογος καθιερώσαμε, εγκαινιάσαμε πλέον και θέλουμε να διαφημίσουμε ένα νέο θεσμό, την θεσμική διαιτησία που λειτουργεί πλέον με προεδρικό διάταγμα στο Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, όπου όλες οι ιδιωτικές, οι εμπορικές διαφορές μπορούν να επιλύονται με έναν τρόπο αξιόπιστο και πολύ γρήγορο. Χωρίς να φτάνουν δηλαδή στις αίθουσες των δικαστηρίων, πώς ακριβώς? Χωρίς να φτάνουν στις αίθουσες των δικαστηρίων, εφόσον συμφωνούν τα διάδικα μέρη, μπορούν να επιλύονται μέσα από μια διαιτητική δίκη, η οποία λαμβάνει χώρα τα πλαίσια που βγει νόμιμο πλέον στο Δικηγορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, επιλέγοντας τον διαιτητή που θα επιλύσει τη διαφορά τους και καταλήγουν ένα τελεσίδικο αποτέλεσμα σε χρόνους πολύ πολύ πιο γρήγορους από ό,τι αν θα στατιστικά και με σαφώς λιγότερα, σαφώς μειωμένα έξοδα. Μάλιστα. Και προς όφελος δικό σας και φυσικά προς τον πελατών. Ασφαλώς. Τον ενδιαφερομένο πολίτη. Προς όφελος και των επαγγελματιών και των δικηγόρων, αλλά προς όφελος κυρίως των πολιτών, των διαδίκων και νομίζουμε για το καλό της γενικότερης απονομής της δικαιοσύνης. Και της ταχύτερης και της ποιοτικότερης. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ λοιπόν κύριε Κουτσοχίνα για τη συζήτηση. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση επίσης. Τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται με ένα ακόμη οπαδικό επεισόδιο σε περιοχή Δυτικής Θεσσαλονίκης, εκεί όπου πριν από λίγες ημέρες τραυματίστηκε σοβαρά από πυρσό με εγκάβματα. 19χρονος δεν είναι το μόνο. Ένα μήνα περίπου νωρίτερα είδαμε να συμβαίνουν επεισόδια στην περιοχή της Καραμαλή, πριν από μία μισή, δύο εβδομάδες περίπου στην περιοχή της Χαριλάου. Φαίνεται τελικά πως δεν έχει τελειωμό αυτή η κατάσταση, δυστυχώς με νεαρούς να πρωταγωνιστούν. Ο κύκλος της οπαδικής βίας συνεχίζει να μεγαλώνει με ανησυχητικούς ρυθμούς, με τα περιστατικά πλέον να αποτελούν σχεδόν καθημερινό φαινόμενο. Αυτή τη φορά, σειρά είχε η περιοχή της Ευκαρπίας και θύμα της επίθεσης έναν 19χρονο. Έχουν οπαδικές διαφορές. Ναι, πάντα γίνονται αυτά. Πάντα γίνονται. Τι να κάνουμε. Κατακριτέα μας, έτσι δεν είναι? Φυσικά τα κατακριτέα. Είμαστε ήσυχοι άνθρωποι εδώ πέρα. Τα ακούσαμε και. Δεν μας άρεσε. Αναδεδομένη γειτονιά. Ναι, φυσικά. Φύγαν από πίσω ύστερα. Αλλά ότι εδώ γίνεται ο χαμός το βράδυ. Γίνεται ο χαμός. Παιδιά, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Πολύ φασαρία. Όλα ξεκίνησαν λίγη ώρα μετά τα μεσάνυχτα της Κυριακής, όταν ομάδα περίπου 15 ατόμων επιτέθηκε σε άλλη παρέα νεαρών που βρίσκονταν στην πλατεία Συνταγματάρχη Κατσιά στις παλιές εργατικές κατοικίες της Ευκαρπίας. Το βράδυ, μία η ώρα, ακούσαμε φωνές, φασαρία. Αλλά δεν είδαμε κάτι. Ήταν αργά. Από εδώ ξεκίνησε όμως το κακό. Και καταλήξανε κάπου εκεί και έγινε αυτή η ζημιά. Αλλά βέβαια δεν είναι δίκαιο αυτό το πράγμα. Είναι σωστό. Τι να σας πω, πρέπει λίγο η αστυνομία να περνάει. Γιατί λίγο θα φοβούνται. Οι δράστες της επίθεσης κατάφεραν και απομόνωσαν το ένα από τα άτομα που καταδίωκαν. Τον πλησίασαν και αφού τον ακινητοποίησαν, δεν δίστασαν να τον κάψουν με αναμένο πυρσό σε πόδι και πλάτη. Μια ομάδα νέων άρχισε να κυνηγάει κάποια άλλα παιδιά. Και στριμώξαν τον έναν, οι άλλοι ξεφύγανε, τον ακινητοποίησανε, τον βάλανε φωτιά με. Φωτιά, εντάξει, τον κάψανε με πυρσό στην πλάτη και στο πόδι. Τώρα δηλαδή να πιάσουν 15 άτομα και να καίνε ένα παιδί με πυρσό, δεν το βρίσκω λογικό. Δηλαδή, ό,τι και αν ήταν μεταξύ τους, δεν γνωρίζω. Τώρα ήταν οπαδικό, είχαν κάποια σχέση μεταξύ τους. Πάντως νομίζω ότι ήταν τραγικό. Στο σημείο έσπευσαν άμεσα αστυνομικοί της άμεσης δράσης και της ασφάλειας, ενώ ο 19χρονος μεταφέρθηκε στο εφημερεύον νοσοκομείο με εγκάβματα στην πλάτη και το πόδι. Δεν είναι σωστό, βέβαια δεν είναι σωστό. Εδώ γίνεται χαμός κάθε βράδυ, από ό,τι ακούγεται. Χαμός γίνεται. Με παρέες έτσι νεαρών και τα λοιπά. Έτσι λένε, εγώ είμαι πίσω μένω, δεν μένω εδώ μπροστά. Οι άνθρωποι που μένουν εδώ μπροστά όμως τα γνωρίζουν καλά. Υπάρχει φασαρία εδώ δηλαδή. Ναι. Το επεισόδιο μεταξύ των δύο ομάδων νεαρών φαίνεται να αποδίδεται σε οπαδικά κίνητρα, τη στιγμή που τη διερεύνηση της υπόθεσης έχει αναλάβει η Υποδιεύθυνση Αντιμετώπισης Αθλητικής Βίας στους Αγωνιστικούς Χώρους της Διεύθυνσης Ασφάλειας Θεσσαλονίκης.
Ωραία, η μέρα μνήμης ήταν η προχθεσινή και τελέστηκε μία εκδήλωση, έλαβε χώρα εκδήλωση στα συμμαχικά νεκροταφεία Ζέιτελινγκ για τη συμπλήρωση 80 ετών από την εισβολή των Ναζί στη Σοβιετική Ένωση. Οι εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης και όχι μόνο έδωσαν το παρόν για την τελετή μνήμης. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Το ημερολόγιο έγραφε 22 Ιουνίου 1941, όταν τα ναζιστικά στρατεύματα του Χίτλερ άρχισαν την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση. Σήμερα, 80 χρόνια μετά, στη Θεσσαλονίκη, στα συμμαχικά κημητήρια του Ζέιτελινγκ, πραγματοποιήθηκε από το ρωσικό προξενείο εκδήλωση μνήμης και τιμής παρουσία του Ρώσου πρόξενου Βλαντιμίρ Μαϊστρέγκο, του Δημάρχου Θεσσαλονίκης Κωνσταντίνου Ζέρβα, του υποδιοικητή του Τρίτου Σώματος Στρατού Ιωάννη Ιντζέ και εκπροσώπων φορέων. Αιωνία η μνήμη στους στρατιώτες της Ρωσίας που έπεσαν στη γη της Ελλάδας αναγράφεται στο μνημείο δίπλα στους τάφους. Τα κόκκινα καρύφαλα στους 10 τάφους των αγωνιστών Ρώσων πολέμησαν στο πλευρό των Ελλήνων ενάντια στους Γερμανούς κατακτητές μας, θυμίζει περίτρανα την αντίσταση και τον αγώνα κατά του ναζισμού. Στην ελληνική γη βρήκαν το τελευταίο τους καταφύγιο οι σοβιετικοί στρατιώτες, οι οποίοι παραλέα πολεμούσαν στην ελληνική εθνική αντίσταση. Η ελληνική εθνική αντίσταση θα είναι για πάντα στην ιστορία της ανθρωπότητας, διότι παρά τις τεράστιες απώλειες, 10% του πληθυσμού έχασε η Ελλάδα σε εκείνο τον αιματηρό πόλεμο, η αντίσταση συνεχιζόταν. Οι πολεμιστές μας έχασαν τις ζωές τους για την ελευθερία της μακρινής πατρίδας και για την απελευθέρωση της Ελλάδας. Θα πρέπει, σκεφτόμενοι όλες αυτές τις απώλειες, ότι θα πρέπει να δουλέψουμε όλοι για να πορευόμαστε σε ειρήνη και η Ευρώπη που έχει φτάσει σε τόσο ψηλά επίπεδα την αλληλεγγύη, τον πολιτισμό, την αδερφοσύνη θα πρέπει να δουλεύει προς αυτή την κατεύθυνση και να μην ξαναζήσουμε ποτέ τέτοιες επαιτίους. Η ρωσική τάφη στο συμμαχικό νεκροταφείο είναι ένα εξαιρετικό και σπάνιο μνημείο, διότι υπενθυμίζουν μια σχεδόν ξεχασμένη σελίδα της ιστορίας της Ρωσίας και της Ελλάδας. Δηλαδή τη συμμετοχή της Ρωσίας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις μάχες των Ρώσων στρατιωτών στο Μακεδονικό μέτωπο του 1916. Τώρα θα περάσουμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, θα είμαστε πίσω σε λίγα λεπτά, θα δούμε πολιτική επικαιρότητα και συγκεκριμένα τι λέει το κοινάλ για όλες τις εξελίξεις που έχουν να κάνουν με την οικονομία και την υγεία στη χώρα μας και όχι μόνο. Διαφημιστικό διάλειμμα σε λίγα λεπτά πίσω.